Attacked by Presas 777. Προφανώς είναι εδώ. Το Rolex έχει bypass το μόνο που έχει. Καλά. Okay. Γίναμε όλοι αδέρφια από το πουθενά. Έτσι στα ξαφνικά, ποιος σου τα μάθε αυτά? Βλέπω το ψέμα στα μάτια σου καθαρά. Ξέρουν όλοι ότι δεν με πας, ότι δεν με πας. Ξέρουνε αλήθεια πουλάω, μ' αγοράζουνε το ψέμα που πουλάς. Σηκώνω τα κιλά, είναι big flex. Κυνηγώ χαρτί από τη μουσική γιατί κάνω δουλειές. Πουστή, κάνω τους δουλειές, κυνηγάμε big checks. Μες στο club με Louis, μες στο hood με Cortez. Cook and delivery express, σαν τα κρουασανάκια very 7 days. Βγάλε γλώσσα και θα σου γαμίσω. Έχω κάνει πολλά για να είμαι εδώ και δεν κάνω πίσω. Δεν κάνω πίσω. Νιώθεις κούραση στο σώμα μετά απ' τις σέντραλες και πιες μουντούρι. Κοίτα μια μούρη, θα σου κάνω κομμάτια τη μούρη. Έχω δώσει πράγμα, έχω πάρει πράγμα. Μα έχεις φράγκα σου το δίνουν τσάμπα. Και άμα δεν έχεις τρέχεις σαν μαλάκα. Σαν μαλάκας, παίρνεις αέρα και χρωστάς. Μου το παίζεις και high class. Είσαι ρουφιάνος και πουθενάς. Και πουθενάς.